Ήξερε μόνο πως ο δυνάστης και ο κατακτητής της πατρίδας του ήταν μεγαλοδύναμος με πολλαπλάσιο αριθμό στρατού από ότι εκείνος και οι συντρόφοι του. Το ήξερε. Όμως, κατά αντίθεση συναγωνιστές από κάποιους άλλους σήμερα, πήγε στον αγώνα. Πήγε με όλη τη δύναμη της αγνής ψυχής του. Χωρίς να διστάσει, χωρίς να λιγοψυχήσει και χωρίς να σκέφτεται πως έπρεπε κάποτε να συμβιβαστεί με τη γνώμη των γνωστικών και των φρονίμων. Αυτός ήταν ο Ευαγόρας και αυτόν τον Ευαγόρα τιμούμε εμείς κάθε χρόνο. Αυτόν τον ίδιο Ευαγόρα που όταν περνούσαν οι Δίτοι στο λαιμό του το συνήθις αγχώνης, έψαλε τον εθνικό του ύμνο με τον ίδιο τρόπο που θα τον έψαλε και σήμερα αν ήμασταν ελεύθεροι. Αυτόν τον Ευαγόρα θα συνεχίσουμε να τιμούμε με το ίδιο σένος και με την ίδια πίστη. Τον Ευαγόρα που κλείσαμε όλοι εμείς οι ψυχές μας, βλέποντας τον να παίρνει ανηφοριές και μονοπάτια, χωρίς να σκέφτεται τις συνέπειες. Τον Ευαγόρα που αν ζούσε σήμερα θα ήταν ξανά μπροστάρης σε οποιοδήποτε αντεθνικό σχέδιο λύσης της σκλαβωμένης πατρίδας του. Τον Ευαγόρα που θα έλεγε όχι ακόμα μια φορά στους δυνάστες και στους εθελόδουλους εκπρόσωπους τους. Ο Ευαγόρας ζει, συναγωνιστές, συναγωνίστριες. Ζει στις ψυχές μας, στις καρδιές μας, στη μνήμη μας. Ελεύθερος, ασυμβίβαστος, απέναντι των πολλών συμβιβασμένων. Αγέροχος και ανυποχώρητος απέναντι σε αυτούς που εφικτά προσκύνησαν, λιγοψύχησαν και έχασαν το μέτρο της ψυχής τους. Αυτούς που στο παζάρι της λύθης και της υποταγής ξεπούλησαν τον Ευαγόρα. Ευαγόρα, εμείς όχι, δεν σε ξεχνάμε. Σε τιμούμε και θα σε τιμούμε εσαΐ. Κλείσαμε τον Ευαγόρα βαθιά στη ψυχή μας και συνεχίζουμε μέχρι την τελική νίκη, μέχρι την τελική δικαίωση του αγώνα και της θυσίας του Ευαγόρα. Μέχρι που οι γαλανόλευκες θα κυματίσουν ξανά ελεύθερες στην Κερίνια, στον Απόστολο Ανδρέα, στη Λευκοσία, παντού. Μέχρι που η ανηφοριά, η δική μας, θα καταλήξει στο παλάτι εκείνο που η Πανόρια κόρη μαζί με τον Παγορή θα μας καυτερούν. Ζήτω ο Ευαγόρας! Ζήτω! Ζήτω η ελληνική Κύπρος! Ζήτω! Ζήτω η νίκη! Ζήτω!